Παναγιώτη θα γίνετε ούλοι. Εκτός αργών να ντύσετε στον παπά σας σαν δούλοι. Άφησα στη λίρα και τα λούσα για το τίποτα. Και κάνεις νηστικός νυχτοπερπατήματα. Πού θα πας τώρα χωρίς το γέρο ξεκούτι. Σου έρχεται πάτσα δυνατή σαν και τούτη. Μπροστά μου τίποτα, φτουράς. Λάθος ο δρόμος που τραβάς. Ο γέρος σου γυναίκη είναι κοινάς. Οι φιλοσοφίες σας δεν κάνουνε για μας. Φράγκα και σκύλες, ρόβα και βίλες. Μουστάρουμε εμείς με το σταυρό στο χέρι. Που πάτε βρε το λιχνάρι.